Γεια χαρά σε όλους, είμαι ο Γιώργος από το seomarketer.gr και σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για 10 λάθη τα οποία κάνει πάρα πολλοίς κόσμος πάνω στο SEO και θα επεκταθούμε όσο καλύτερα μπορούμε σε ένα βίντεο για να μην κουράσουμε, για να δούμε ποια είναι τα πιο βασικά λάθη αυτά και πώς μπορούμε να αποφύγουμε καταστάσεις οι οποίες δεν θα μας φέρουν το αποτέλεσμα που θα θέλαμε. Πάμε λοιπόν να τα δούμε ένα-ένα. Ένα βασικό λάθος που κάνει κυρίως οι αρχάριοι χρήστες, οι άνθρωποι που κάνουν blogging αλλά δεν έχουν πολλές γνώσεις πάνω στο SEO, είναι ότι επιλέγουν λάθος λέξη κλειδιά. Πάρα πολλές, ειδικά στην αρθογραφία, υπάρχουν λέξεις κλειδιά οι οποίες δεν ταιριάζουν μεταξύ τους όσον αφορά το intent, δηλαδή μπορεί να περιλαμβάνει ένα άρθρο μια κατηγορία όπως παράδειγμα για τα ρούχα, το fashion ή τη μόδα, και να συμπεριλαμβάνεται μέσα φράσεις και λέξεις κλειδιά οι οποίες δεν σχετίζονται άμεσα με αυτό που θέλετε να πετύχετε. Άρα λοιπόν, μέσα στο άρθρο που θέλουμε να φτιάξουμε, θα πρέπει να στοχεύσουμε στο intent και στην εκφρασιολογία που θέλουμε να πετύχουμε. Οι φράσεις και οι λέξεις κλειδιά, οι οποίες πρέπει να είναι συγκεκριμένες, δηλαδή μία με δύο λέξεις κλειδιά, τρεις max φράσεις και από εκεί πέρα, να μπορέσουμε να στοχεύσουμε στο στόχο που θέλουμε, δηλαδή στην κεντρική λέξη κλειδί ή φράση, και να μην ξεφεύγουμε πάρα πολύ από αυτό. Εδώ αξίζει να σημειωθεί βέβαια ότι μετά το update που κάνει η Google και έβγαλε το Rank Brain, πλέον ο αλγόριθμος της Google καταλαβαίνει και ανοιχνεύει και άλλες λέξεις κλειδιά, δηλαδή το intent. Άρα λοιπόν εσείς αν μιλήσετε για ένα άρθρο το οποίο μπορεί να αφορά όπως ένα άρθρο που έχουμε φτιάξει και θα το δείτε κάτω το βίντεο που αφορά και το βίντεο αυτό, 10 λάθη που κάνουμε στο SEO και περιλαμβάνει μέσα διάφορα άλλα θέματα τα οποία σχετίζονται με αυτό, και εφόσον έχουμε κάνει μια καλή δουλειά και έρευνα, το Rank Brain μπορεί να αντιληφθεί το intent αυτού του χρήστη και να μας εμφανίζει σε παραπλήσιες φράσεις ή λέξεις κλειδιά. Εδώ λοιπόν είναι ένα μεγάλο θέμα όσον αφορά τη δημιουργία αρθρογραφίας και landing pages, δεν είναι μόνο τα άρθρα, όπου όταν δημιουργήσουμε μια συγκεκριμένη σελίδα, συγκεκριμένο άρθρο, πρέπει να ξέρουμε τι θέλουμε να πετύχουμε. Τώρα δεν μιλάω τόσο για ειδησιογραφικά site, όπου εκεί ανεβαίνουν κατά εκατοντάδες τα άρθρα, ειδικά στα γνωστά, οπότε εκεί πέρα το SEO πάει λίγο πιο πίσω. Μιλάμε τώρα για αρθρογραφία η οποία έχουμε κάποιο στόχο, θέλουμε να δώσουμε κάποιες συγκεκριμένες πληροφορίες και θέλουμε από εκεί κάτι να πετύχουμε, την επισκεψιμότητα, την έμεση πώληση, το branding, το οτιδήποτε. Αυτό αφορά οποιοδήποτε κλάδο το οποίο θα μας φέρει μια ποιοτική επισκεψιμότητα. Για παράδειγμα, στον κλάδο των μεταφορικών εταιρεών γράφει πάρα πολλοί κόσμος πόσο κοστίζει μια μετακόμιση. Μετακόμιση κόστος. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι αυτό είναι ένα long tail keyword και μία λέξη κλειδί την οποία μπορείτε να την δημιουργήσετε σε ένα άρθρο, από εκεί θα δώσετε ποιοτικές απαντήσεις σε ένα μακροσκέλες άρθρο και θα μπορέσετε να δημιουργήσετε εκεί όλο αυτό το περιεχόμενο. Εκεί η Google λοιπόν, όσο καλύτερα διαμορφωθεί το άρθρο και με την πάροδο του χρόνου, το Rank Brain θα παίξει ρόλο για να μπορέσει να μας βοηθήσει όσον αφορά τις παραπλήσεις λέξεις κλειδιά. Ο δεύτερος λόγος είναι η σύνταξη διπλότυπου περιεχομένου. Όπως καταλαβαίνετε, το διπλό περιεχόμενο πλέον για την Google δεν σημαίνει ότι είναι Google Penalty. Αυτός λοιπόν ο μύθος έχει καταργηθεί. Δεν θα φάμε Google Penalty ή αλλιώς ποινή από την Google για το διπλό περιεχόμενο, αλλά θα έχετε το αμέσως επόμενο πρόβλημα. Θέμα στην κατάταξη. Πρέπει πάντα να θυμόμαστε ότι το περιεχόμενο πρέπει να είναι μοναδικό, 100% μοναδικό περιεχόμενο. Υπάρχουν δωρεάν free tools από τα οποία όταν ολοκληρώσετε ένα άρθρο μπορείτε να το περάσετε από ένα check για να δείτε ότι το περιεχόμενό σας είναι plagiarism free, και από εκεί πέρα το περιεχόμενο πρέπει να είναι υψηλής ποιότητας, τα meta description και όλα αυτά θα πρέπει να είναι μοναδικά και να προσπαθήσετε να είστε δημιουργικοί. Εδώ βέβαια παίζουν και άλλα πράγματα ρόλο, τα οποία βέβαια δεν είναι τις παρούσεις, αναφερόμαστε σε αυτό το βίντεο όσον αφορά τα λάθη τα οποία πρέπει να αποφεύγουμε. Ο τρίτος λόγος είναι ότι δημοσιεύονται άρθρα χαμηλής ποιότητας. Πολλοί κόσμοι πιστεύουν ότι με 200, 300, 400 λέξεις θα χτυπήσει την πρώτη σελίδα σε κάποια ανταγωνιστική φράση κλειδί, ακόμα και long tail,
σύγκριση με τον ανταγωνισμό. Φυσικά εδώ πέρα το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να τσεκάρουμε ο ανταγωνισμός τι κάνει σε ανάλογες λέξεις κλειδιά, δηλαδή σε αυτή που θέλουμε να στοχεύσουμε. Σε κάθε περίπτωση όμως το δικό μας περιεχόμενο πρέπει να είναι πάνω από 800 με 1000 λέξεις για να μπορέσουμε να πετύχουμε το στόχο μας, αλλά εδώ θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί γιατί το περιεχόμενο πρέπει να είναι ποιοτικό, να προσφέρει πληροφορία και όχι απλά να βάζουμε λέξεις και παραγράφους απλά για να βάζουμε. Αυτά πλέον η Google τα καταλαβαίνει και όταν δεν δημιουργούμε περιεχόμενο το οποίο απαντάει στα ερωτήματα των χρηστών, δεν θα έχουμε την κατάταξη που θέλουμε. Ο τέταρτος λόγος είναι ότι οι τίτλοι και οι περιγραφές είναι κακής ποιότητας. Είναι τίτλοι λοιπόν που δεν τραβάνε το μάτι εύκολα του χρήστη, δεν έχουν το ενδιαφέρον που θα θέλαμε, είναι πολύ τυπικοί, δηλαδή πέφτουν πάνω στη λέξη κλειδί και τίποτα άλλο. Δεν είναι μόνο αυτό, δηλαδή δεν γράφουμε μόνο τη λέξη κλειδί που μας ενδιαφέρει σε ένα τίτλο και προχωράμε μετά στα υπόλοιπα. Δημιουργούμε μία ποιοτική περιγραφή και ένα ποιοτικό τίτλο. Ο τίτλος πρέπει να είναι μοναδικός και κατανοητός, να τραβάει τα βλέμματα του χρήστη ώστε να κάνει το κλικ και να διαβάσει περισσότερα στη σελίδα και αυτό που θέλουμε να πετύχουμε. Πάντα να το θυμάστε αυτό και φυσικά ακολουθούμε και τις SEO βέλτιστες στρατηγικές όσον αφορά τη δημιουργία περιγραφών και τίτλων. Ο πέμπτος λόγος, ο οποίος πλέον βέβαια αρχίζει και λιγοστεύει αλλά το βλέπω αρκετά συχνά, είναι ότι το site μας δεν είναι βελτιστοποιημένο προς κινητές συσκευές. Τι πιο σημαντικό από αυτό? Δεν έχουμε ένα site το οποίο είναι βελτιστοποιημένο για κινητά τηλέφωνα, smartphone, tablet. Έχουμε αποτύχει ήδη. Δεν υπάρχει κανένα νόημα δηλαδή. Οτιδήποτε και να κάνουμε στο περιεχόμενο δεν έχει κανένα λόγο, κανένα σκοπό. Δεν θα πετύχουμε τους στόχους μας. Δεν έχουμε καμία πιθανότητα. Θέλουμε ένα site το οποίο να δουλεύει άψογα σε οποιοδήποτε φάσμα και λεπτομέρεια πάνω σε κινητά τηλέφωνα, tablets και όλες αυτές τις συσκευές οι οποίες μπαίνει ο κόσμος καθημερινά. Να θυμάστε ότι πάνω από το 60-65% σε καθημερινή βάση μπαίνει από κινητές συσκευές. Ο έκτος λόγος είναι ότι δεν χρησιμοποιείται το Google Analytics. Κάτι πάρα πολύ βασικό. Όταν δεν χρησιμοποιούμε το Google Analytics, πώς θα ξέρουμε, όπως και το Google Search Console, πώς θα έχουμε εικόνα το τι κάνουμε, πώς αποδίδει η ιστοσελίδα μας, πώς αποδίδει η αρθογραφία μας, πώς αποδίδουν οι σελίδες που έχουμε δημιουργήσει, τι επισκεψιμότητα φέρνουν, πόσο καιρό κάθονται οι χρήστες, τι ενέργειες κάνουν. Όλα αυτά λοιπόν μέσα στη χρήση του Google Analytics είναι απαραίτητα για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ένα αποτελεσματικό πλάνο και το πιο βασικό να βελτιώσουμε την υπάρχουσα κατάσταση. Γιατί η βελτιστοποίηση είναι αυτή που φέρνει το αποτέλεσμα. Δεν σημαίνει ότι επειδή δημιουργήσαμε μία σελίδα είμαστε σίγουρα πάντα 100% σίγουροι ότι τα έχουμε κάνει όλα σωστά. Πάντα βλέποντας τα αποτελέσματα και την εξέλιξη πάνω σε αυτό το κομμάτι, προσπαθούμε να βελτιώσουμε ακόμα περισσότερο ενώ τσεκάρουμε τον ανταγωνισμό και φυσικά τη δουλειά που κάνουμε πάνω στο site. Άρα θέλουμε μία ιστοσελίδα η οποία θα είναι αλάνθαστη στις κινητές συσκευές. Ο έβδομος λόγος, ο οποίος είναι πάρα πολύ συχνός, είναι ότι ξεχνάνε τα social media. Για ποιο λόγο ξεχνάμε τα social media? Ακούω πάρα πολύ κόσμο να λέει τι να τα κάνω τα social media, αν δεν πληρώσω στο Facebook δεν θα με δει κανένας, για να φτιάξω μία ομάδα στο Facebook μέχρι να μαζέψω κόσμο θέλει καιρό, εγώ θέλω άμεσα να καταφέρω να μαζέψω κόσμο. Θέλω να προσπαθήσω να φτιάξω μια σελίδα, αλλά θέλω να μαζέψω, να αγοράσω likes και followers 10, 15, 20.000 για να με βλέπουν γρήγορα. Δηλαδή, όλοι ψάχνουν παρακαμπτήρες, όχι όλοι, για να μην το τσουβαλιάζω. Ένα ποσοστό προσπαθεί να βρει παρακαμπτήρες οδούς, οι οποίοι δεν υπάρχουν αυτοί οι παρακαμπτήρες οδούς. Δηλαδή, δεν υπάρχει μυστική συνταγή για να μπορέσεις να φέρεις το αποτέλεσμα το τόσο γρήγορο που θέλεις. Θα πρέπει να ξεκινήσεις με τα social media. Από τη στιγμή που μιλάμε για περιεχόμενο, το οποίο θέλουμε να το δημοσιεύουμε αρκετά συχνά, αυτό μπορεί να είναι το Instagram, μπορεί να είναι το Facebook, ακόμα και το Twitter, όπου εκεί και το Pinterest, για πολλούς κλάδους είναι και αυτό πάρα πολύ χρήσιμο, το οποίο όλα αυτά προσφέρουν επισκεψιμότητα. Όμως όλα αυτά, τα social media όπως καταλαβαίνετε, απαιτείται και μια εργασία από εσάς. Δηλαδή όλα αυτά ουσιαστικά απαιτούν χρόνο. Θα πρέπει λοιπόν να βάλετε κάποιους στόχους και να πείτε ότι σε αυτό το επάγγελμα, σε αυτό που κάνω, θα αφιερώσω αυτό το χρόνο για να πετύχω αυτό, θέλω να πετύχω αυτόν τον στόχο, τον άλλο μήνα αυτόν, σε τρεις μήνες εκείνον. Δηλαδή να βάζετε μικρούς στόχους για να μπορείτε να ενταξιοποιήσετε. Άρα λοιπόν, χωρίς social media site δεν υπάρχει. Είναι ένας από τους πιο βασικούς παράγοντες από τον οποίο μας βλέπει ο κόσμος. Δεν είναι μόνο η Google, είναι και τα social media. Ο όγδος λόγος, ο οποίος σας δικαιολογώ, είναι το link building. Είναι ανύπαρκτο σε πολλά domains. Βλέπουμε λοιπόν ότι το link building σε πολλά sites δεν υπάρχει, δηλαδή ή βλέπουμε χαμηλής ποιότητας links
τα οποία πλέον από αυτά δεν τρώτε στην πλειονότητα των περιπτώσεων Google Penalty, για να το ξέρετε γι' αυτό, απλά η Google τα ευνοεί, αλλά σε κάθε περίπτωση το link building είναι ανύπαρκτος. Οπότε τι σημαίνει αυτό? Θα πρέπει να ξεκινήσουν οι ενέργειες οικοδόμησης συνδέσμου. Το τι είναι το link building θα το αναλύσουμε σε ένα βίντεο το επόμενο διάστημα, όπου θα δούμε κάποιους παραμέτρους, πώς λειτουργεί και τι πρέπει να ξέρετε πάνω σε αυτό το κομμάτι. Σίγουρα όμως το link building είναι κάτι το οποίο στην πλειονότητα, στη συντριπτική πλειονότητα των περιπτώσεων, πρέπει να γίνεται από επαγγελματίες, οι οποίοι εξετάζουν πάρα πολλούς παράγοντες για να μπορούν να χτίσουν το κάθε link, σε τι site είναι, την ποιότητά του, τι σύνδεσμο θα πάρουμε από εκεί και κατά πόσο θα μας βοηθήσει συνολικά στην κατάταξη στις μελλοντικές μας προσπάθειες. Ο ένατος λόγος είναι το keyword stuffing. Είναι κάτι πάρα πολύ συνηθισμένο, παλιά στρατηγική, η οποία πλέον δεν λειτουργεί και φέρνει τα αντίθετα αποτελέσματα. Χρησιμοποιούμε λοιπόν επίμονα τις ίδιες λέξεις κλειδιά σε μία πρόταση, σε μία φράση, για να μπορέσει η Google υποτίθεται να καταλάβει για ποια λέξη κλειδιά αναφέρομαι. Φυσικά θα πρέπει να αναφερθούν οι φράσεις και οι λέξεις κλειδιά μέσα σε ένα κείμενο, εννοείται και αρκετές φορές. Όσον αφορά ειδικά τα μακροσκελή άρθρα, δηλαδή χίλιες λέξεις και πάνω, χρειάζεται να αναφερθούν έξυπνα και με σωστή μεθοδολογία, αλλά όταν αναφέρουμε σε μία πρόταση 5 φορές τη λέξη κλειδί επαναλαμβανόμενη, δηλαδή συνολικά την αναφέρεται 50 φορές ένα κείμενο, όπως καταλαβαίνετε αυτό είναι keyword stuffing, θα φέρει και γρήγορα, σας το υπογράφω, τα άμεσα αρνητικά αποτελέσματα. Άρα λοιπόν εδώ θα πρέπει να αλλάξετε τροπάριο και να προσπαθήσετε να δημιουργήσετε μια στρατηγική από την οποία οι λέξεις κλειδιά που θα συμπεριλάβετε μέσα στα κείμενα να έχουν μια σωστή μεθοδικότητα και από εκεί να μπορείτε να δημιουργήσετε το πλάνο σας μέσα από τη στόχευση που θέλετε να κάνετε. Πλέον ειδικά στο WordPress υπάρχουν εργαλεία που σας δίνουν μια κατεύθυνση, παίρνετε μια συνολική εικόνα για το τι πρέπει να κάνετε, οπότε θα έχετε όπως το Rank Math, το Yoast, θα μπορείτε από αυτά τα plugins να έχετε μια εικόνα για το πώς θα μπορέσετε να προχωρήσετε, για να σας είναι αρκετά βοηθητικά, για να έχετε μια, ειδικά για τους αρχάριους χρήστες, μια μεθοδικότητα σε αυτό που θέλετε να πετύχετε. Ο δέκατος και τελευταίος λόγος που θα πούμε σε αυτό το βίντεο είναι ότι δεν προσθέσετε, δεν βάζετε πολύ μέσα. Τι σημαίνει αυτό? Δεν βάζετε βίντεο, δεν βάζετε φωτογραφίες. Οι φωτογραφίες και τα βίντεο δεν μπαίνουν μόνο για εφετζήτικους σκοπούς, δηλαδή δεν βάζουμε σε ένα άρθρο 3-4 φωτογραφίες για να περνάμε την ώρα μας. Βάζουμε φωτογραφίες ή για να ομορφύνουμε μόνο το άρθρο. Βάζουμε φωτογραφίες και βίντεο και για το SEO. Γιατί οι φωτογραφίες παίρνουν alt text πίσω, παίρνουν λέξεις κλειδιά, παίρνουν πράγματα, οι οποίες εμφανίζονται στο image SEO, στις φωτογραφίες αναζητήσεων, τα βίντεό μας. Μπορεί να εμφανιστούν στις αναζητήσεις, εφόσον κάνουμε ένα σωστό YouTube SEO και μέσα το περάσουμε και στον page SEO του site μας. Όλα αυτά παίζουν ρόλο στη συνολική μας κατάταξη στα οργανικά αποτελέσματα, πάντα όσον αφορά κυρίως τον page SEO συν το link building. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε όλοι αυτό το βίντεο. Είμαι ο Γιώργος από το SEO Marketer. Μείνετε συντονισμένοι και για τα επόμενα βίντεο.